Εσύ δεν είσαι θηλυκό, είσαι θαλασσόσκυλο. Αν μα τα φύγεις κρυφά από το σπίτι, θα σε δώσω στους Τούρκους να σε σφάξουν. Δεν τους φοβάμαι. Βρε παιδί μου, χαθήκανε για σένα τα παιχνίδια. Δεν μ' αρέσουν τα παιχνίδια. Οι βάρκες μ' αρέσουν, η θάλασσα και τα καΐκια. Πολλοί καπετανέοι θα ζήλευαν την τέχνη σου, Λασκαρίνα. Και σαν να τη λεβεντιά σου, καπετάν Γιάννουζα. Πέρασα από το αγριοβράχη, μα δεν ήσουν εκεί. Αύριο το πρωί θα πάω για πεταλίδες. Θα έρθω για να σε καμαρώσω. Εδώ είμαι, καπετάνιο. Σε τούτο το πλεούμενο, είσαι τώρα καπετάνιος. Δεν είμαι ακόμα, μα θα γίνω. Και σε μεγάλη σκούνα να αρμενίζω τα πέλαγα. Στα πέλαγα. Είναι κουρσάρι. Και ποιος σου λογαριάζει, θα τους χτυπάω και θα τους παίρνω τα άρματα. Τα άρματα. Τι να τα κάνεις. Ο πόθος του ξεσηκωμού φουντώνει, πατέρα. Και πάρτε το χαμπάρι, και εσύ και η μάνα μου. Σώπα για το Θεό, μη σ' ακούσει κανένας Τούρκος. Αυτές είναι δουλειές για τους άντρες. Αυτές είναι δουλειές για όποιον δεν θέλει να πεθάνει σκλάβος. Ο καθένας κάνει εκείνο που πιστεύει μέσα του. Γεια και χαρά σου, καπετάνιο. Γεια και χαρά σε σένα, Γιάννουζα. Τι χαμπάρια. Έδωσα τη σκούνα στον Ταρσανάκη για να μην ξεχνά τα χούγια της θάλασσας. Χείρνω πολλά με τη βάρκα. Ακούστηκε πως το στερνό σου ταξίδι σε χτύπησε κουρσάρι Μπαρμπερίνι, Ναι, ανοιχτά από τα Αλγέρι. Μου σκότωσαν το μούτσο μαένια σου και πήρα το αίμα πίσω. Τους φουντάρισα μαζί με τον πρίκι τους. Να χαίρεσαι τη λεβεντιά σου, Γιάννουζα. Και εσύ να χαίρεσαι τη φαμίλια σου, καπετάνιο. Έχει γεια! Έτσι, βιαστικός Πανάγο. Για το σπίτι μου, κύρα. Όχι και κυρά Πανάγο. Έτσι λένε τις μεσόκοπες. Εμένα να με λες Παρασκευούλα. Καλά, από εδώ και προς έτσι θα σε λέω. Δεν μου λες. Τι κουβέντες είχες με τη μάνα της Λασκαρίνας. Ούλα πάνω θέμα σε θέλεις να τα ξέρεις. Άνθρωποι είμαστε. Σε να νησίζουμε. Να μην ξέρουμε τι γίνεται γύρω μας. Της έφερες κανένα μαντάτο. Κανένα προξενιό. Της είπα ένα μήνυμα από τον άντρα της και τη θυγατέρα τους. Όχι δα και θυγατέρα του Πανάγο. Γιατί μωρ Παρασκευούλα. Γιατί η Λασκαρίνα είναι κόρη από τον πρώτον άντρα της Σκεύας. Το Σταυριανό. Και πού είναι τώρα αυτός. Πέθανε. Α, πέθανε. Ζωή σε λόγου μας. Αμήν. Ας σε καλά, ύστερα από 15 χρόνια. 15 χρόνια. Καλά και πώς πέθανε. Τον έφαγαν οι Τούρκοι στα μπουντρούμια της πόλης. Και από τότε η Σκεύα έχει παντρευτεί τούτον που έχει Λασκαρίνα για πατέρα. Και τι πατέρα. Τι σαραδιάζει, μιλαδέρφια, με το καντάρι. Οχτώστα τώρα. Μουσική
ρε Γιάννουζα. Ακόμα πολλά για τα σένα. Ναι. Σαν τι. Αλήθεια δεν το πούματα. Ξαρμάτωσες κουρσάρικο. Με χτυπάνε και τους χτυπάω. Έτσι είναι στα πέλαγα. Όποιος φάει τον άλλον. Αφέρι μου ρε Γιάννουζα, είσαι καρδιωμένος. Και τα άρματα τι γέννηκαν. Τα άρματα. Βουλιάξανε μαζί με τους κουρσάρους. Αλλά κι αν τα έπαιρνα αγά μου, θα τα κράταγα για λόγου μου. Να τους τα δώσω πίσω παρουτιασμένα. Γεια σου, Παρπαπανάγο. Καλώς την καπετάνισα. Όχι, θα και καπετάνισα, Παρπαπανάγο. Ακόμα δεν είμαι. Θα έρθει και η ώρα που θα γίνεις. Θα έρθει. Μονάχα που αργεί. Και η μάνα μου. Τι λέει η μάνα σου. Στο νησί λέει με περιγελάνε που ξημεροβραδιάζουμε στη θάλασσα. Με λένε θαλασσόσκυλο. Και σε κλεντίζεσαι γι' αυτό. Αφού είναι αλήθεια, γιατί να σε κλετιστώ. Μ' αρέσει. Σωστά. Τίποτα άλλο δεν σου λέει η μάνα σου. Σαν τι. Ένα, πως ο καπτάν Μπούμπουλης. Πως μ' αγαπάει, το ξέρω. Και λοιπόν. Μεγάλος νοικοκύρης. Κι άντρα σωστός. Με δυο σαμέτρητο. Η βάρκα σου κάνει νερά, Παρπαπανάγο. Ξανύχτηκα χθες με δάφτη και λίγο. Ας τη βάρκα, κόρη μου, και κοίταξε αυτούς που πνίγονται για χάρη σου. Να με συμπαθάς, Παρπαπανάγο. Βιάζομαι. Πάω για ψάρεμα. Γιατί μου κρύβεσαι, λασκαρίνα. Μπας και έχεις κανένα στην καρδιά σου. Θα πούμε άλλη φορά. Καλά, ας τα πούμε. Λασκαρίνα! Μη λες τίποτα. Δεν με τρώω. Πώς έγινε αυτό. Δεν ξέρω. Ένας βράχος ξεκόλλησε. Μην το ξανακάνεις αυτό. Δεν είναι η πρώτη φορά. Έτυχε. Τι θα γινόμουν χωρίς εσένα. Σου χρωστάω ολότελα τη ζωή μου. Εγώ στη χρωστάω από όταν σε ποταλίκρισα. Τώρα κατάλαβα πόσο σε αγαπώ. Κι εγώ, Δημητρό μου. Δεν βλέπω την ώρα να μπαρκάρω στο πλευρό σου, καπετάνισα. Θαλασσολίκαινα. Φοβάμαι πως τη θάλασσα την αγαπάς περισσότερο από μένα. Ζηλεύεις. Αν δεν την αγαπούσα κι εγώ θα ζήλευα. Καλώς όρισες, καπετάν Μπούμπουλη. Κόπιασε να πάρεις ένα ρακί. Φέρε ρακί για όλους μας. Καπετάν Μπούμπουλη, σε καρτέραγα σαν τα μάτια μου. Μα εσύ έκανες τόσο καιρό να έρθεις. Τι είναι ρε Νικόλιο. Πάρε με μαζί στο καράβι, καπετάνια, και δεν θα βγεις μειωμένος. Αποφάσισες να γίνεις καπετάνιος. Σαν για μένα, κανένας δεν την ξέρει τη θάλασσα. Ούτε σαν δικές της ξέρει απ' έξω. Πριν μου δείξει το ποδάρι του, κάνει την μετάνια στον Άγιο Νικόλα. Γελάτε. Γελάτε γιατί με ζουλεύετε. Μα εγώ κανένα δεν φοβάμαι. Είσαι λεβέντης ρε Νικόλιο ρε. Είμαι και λεβέντης και παλικάρι. Με 10 κουρσάρους τα έβαλα και τους έριξε και τους 10 να τους φάνε τα ψάρια. Ακούν οι μπαρμπερίνοι Νικόλιο και κρύβονται στα μπάρια. Πότε το έκανες αυτό, Νικόλιο?
Δεν το έκανα ακόμα, αλλά θα το κάνω. Παναγίτσα μου. Τι είναι ρε Νικολιό και τέμεις έτσι. Τουρκαλάς ο Μοχαμέτ με εκείνο το σπιούνο το θάνασο. Δεν τους φοβόμαστε Νικολιό. Εμείς έχουμε σένα το Λεβέντη. Να χαρίς καπετάνιε, μη μάτα κατεβείς εμένα, δεν θέλω τέτοια. Καλώς όρισες καπετάν Βουβούλη, λείπεις καιρό και σε πονέσαμε. Πολυχρονεμένου μας Σουλτάνου. Στην υγειά του αφέντη μου. Η ώρα που θα καθαρίσουμε τους λογαριασμούς μας. Φου, σκυλιά. Μόρα θα τους δείξω εγώ σαν έρθει η ώρα. Θα ακούνε Νικολιό και θα τρυπώνουνε στα μπάρια. Έτσι μπράβο. Δεν αξίζει να χαλάμε τις καρδιές μας. Μοναχά να το θυμόμαστε. Ώρα καλή σου, Λασκαρίνα. Καλώς ήρθες, Μπούμπουλη. Πώς και δεν ακούστηκε καθόλου ο ερχομός σου. Έφτασα αργά τη νύχτα χωρίς σκοπό να δέσω. Θα κάνω πάλι πανιά για την Οντέσα. Είδα τον μπρίκι σου στο μόλο με τα πανιά σκισμένα. Συνηθισμένο πράγμα. Επήξαν τα πέλαγα που κουρκουσάρικα. Και δεν τους πολεμάτε. Τους πολεμάμε, Λασκαρίνα. Ένα χτυπάμε 10 ξεφυτρώνουν. Το κακό έγινε αβάσταχτο. Στα πέλαγα οι κουρσάρικα και στεριά οι Τούρκοι. Αν δεν ξυπνήσουμε, χαθήκαμε. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Και εμείς το δικό μας, Μπούμπουλη. Σε καμαρώνω, Λασκαρίνα. Έχεις τη φλόγα μέσα σου. Τι χάρισμα θέλεις να σου φέρω από την Οντέσα. Σε μένα. Αν το αποφασίσεις και ραβωνιαστείς καμιά κοπέλα από τις πολλές που σε λαχταράνε, σε αυτή να φέρεις το χάρισμα. Σε σένα θέλω να το φέρω. Και πότε λες να μεταφύγεις. Σε 2-3 μέρες. Καλώς ταξίδι το λοιπόν. Καλή αντάμωση να λες. Αργούνε μέσα και η ώρα είναι πονηρή. Λες να το μυριστούν οι Τούρκοι. Πάει καιρός που γίνεται αυτό. Κι ούτε που το βάζουν στο νου τους τα μεμέτια. Κρατάμε μεγάλη μυστικότητα. Μηνύματα από το Μοριά λένε πως απ' άκρη σ' άκρη το γένος μας δεν βαστάει άλλο τη σκλαβιά. Μα ακόμα είμαστε αδύναμοι. Χρειάζονται άρματα, βόλια, μπαρούτι. Και κανόνια για τα κάστρα. Και τι τα πέρασες, κυρά μου, τα κανόνια. Σκουλαρίκια για χουλιάρια να τα κρύβεις όπου λάχει. Σωστά το είπε η Λασκαρίνα. Με τα λιανοντούφεκα δεν πέφτουν τα κάστρα. Αυτές είναι δουλειές για τους άντρες. Μην αντιμιλάω ένα στον άλλο. Ούλα πρέπει να τα βρούμε. Και κανόνια και καράβια αρματωμένα. Και καράβια αρματωμένα. Τα ακούσατε. Οι Στεριανοί πολλά καρτεράνε από εμάς και τα άλλα τα νησιά τριγύρω. Ξέρουνε πως εδώ έχουμε νοικοκυρέους. Με βιός μεγάλο. Ούλα μας τα καράβια πρέπει σιγά σιγά και μυστικά να τα αρματώνουμε. Έρχονται Τούρκοι καβαλαρέοι! Σβήσετε κεριά!
καλύτερα τώρα να σκορπίσουμε. Και όπως είπαμε, την άλλη φορά που θα ξαναβρεθούμε εδώ ή κάπου αλλού, πρέπει ο καθένας μας να έχει κάτι καμωμένο. Καλή τύχη και ο Θεός μαζί σας. Ποτέ δεν θα πάψω να είμαι περήφανος για σένα. Δεν χρειάζομαι κουράγιο, καλέ μου. Ξέρω πως ο αγώνας μας δεν θα είναι δίχως πίκρες και θυσίες. Κι εγώ το ξέρω. Κι όσο ταξίδι μου ζυγώνει, τόσο πιο πολύ τα αναλογίζομαι. Λυπάσαι που θα φύγεις. Χαίρομαι. Χαίρομαι διπλά, Λασκαρίνα. Γιατί αυτή τη φορά θα ταξιδέψουμε μαζί. Τι θες να πεις? Δεν μπορώ άλλο χωρίς εσένα. Δημητρό μου, κι εγώ δεν το μπορώ. Αλλά πες μου, τι λογαριάζεις να κάνεις? Θα μπαρκάρεις καπετάνισσα στο πλευρό μου. Αύριο κιόλας θα έρθω στο σπίτι σου να σε γυρέψω. Και με την ευχή των γονιών σου θα γίνει ο γάμος. Δεν λες τίποτα? Θα ήθελα τα παιδιά μας να σου μοιάσουν. Κι εγώ θα ήθελα να μοιάσουν σε σένα. Καλημέρα. Βερμαθούλα. Μωρή Βερμαθούλα. Περβαθούλα! Περβαθούλα! Άνοιξε, μωρέ! Άνοιξε πριν ανοίξει και με καταπιεί! Περβαθούλα! Σε καλό σου, Χριστιανή μου! Τι έπαθες και στριγκλίζεις σαν να έχεις φάχτες στο πλευρό? Ο καπτάν Δημητρός, ο Γιάννουζας, κυρά μου, ο Λεβέντης του νησιού μας... Πνίγηκε! Όχι, μάτια μου, χίλιες φορές χειρότερα! Τον έπιασαν οι Τούρκοι! Μήτε, παντρεύεται! Τον τύλιξε το θαλασσόσκυλο! Όπω τι πάθαμε! Βασιλικό στη γειτονιά και εμείς τον επιθυμούμε και έρχονται πάλι η γειτονιά και τον κορφολογούνε. Δεν είχε μάτια ο Χριστιανός. Έλατε. Άλλες έσπερναν κι άλλη θέρισε. Ορίστηκε και ο γάμος. Ναι, κοκόνα μου. Και ο γάμος και τα ταβαντούρια. Θα σκάσω από το κακό μου. Θα σκάσω. Να ζήσει νύφη ο γαμπρός. Να ζήσει ο καπετάνος μας. Ευχαριστώ, λεγάτες μου. Και εσείς ό,τι ποθείτε. Αμήν και πότε, μακάρι και απόψε. Πιέτε κόσμε, πιέτε να μεθύσετε. Στα δικά σου, Νικολιό. Και στα δικά σου, Νικολιό, και στα δικά σου. Δεν βρέθηκε ακόμα μορφωνιά για να την κάνω τέρι. Χαρά στο μορφωνιό. Δεν θα πας στις καρές του Γιάννουζα, καπετάνιο? Ναι. Ναι, θα πάω. Κουμαντάρισες ό,τι σου είπα? Ναι, καπετάνιο. Τον καιρό θα τον έχουμε πρίμα. Θα σαλπάρουμε νωρίς, πριν βγει ο ήλιος. Όλα είναι έτοιμα, καπετάνιο. Να ζήσετε, παιδιά μου, και πάντα με χαρές. Ευχαριστούμε, Πάρπα Παναγό. Και εσύ, κερασκεύω, τέτοιες χαρές να δεις και στα άλλα τα παιδιά σου. Αμήν. Οι γονείς μόνο για τέτοιες ώρες ζούνε. Ας πιούμε όλοι τώρα στην υγειά των Νιόνιβων. Γεια, παιδιά! Να μας ζήσεις, καπετάνισσα! Ευχαριστώ όλους σας. Ευχαριστώ και τους γονιούς μου. Ευχαριστώ και τον άντρα μου που με τίμησε με την αγάπη του. Όμως, όταν είμαστε μαζεμένοι για χαρές και πανηγύρια όπως τούτη την ώρα, χρέος μας είναι να συλλογιζόμαστε και το σκλαβωμένο γένος μας. Γι' αυτό μια ευχή μονάχας δώσουμε. Καλή λευτεριά! Καλή λευτεριά! Αμήν. Γρήγορα να δώσει ο Θεός
Οι λεύτερες να σύρουν το χορό για να είναι καλότυχες. Πάμε, κορίτσια. Και εξοπλίσω τους οι λαβέντες που έχουν καρδιά λιονταριού. Καλώς όρισες, καπετάνιο, και στις δικές σου χαρές. Ευχαριστώ. Να ζήσετε. Καλύτερα κανένας δεν θα μπορεί για να διαλέξει γυναίκα. Σε ευχαριστώ, Μπούμπουλη. Καπτάν Μπούμπουλη, τα λόγια σου με τιμάνε και σε ευχαριστώ από καρδιάς. Η αλήθεια είναι πως και εσύ παίρνεις το πιο άξιο καπετάνιο του Σπετσών. Χαλάλι πάτε ο ένας για τον άλλον. Με συμπαθάτε που άργησα, αλλά ετοίμαζα το καΐκι μου. Σαλπάρω την αυγή. Τι το νησί μας σε συνήθισες, καπετάνιο, ή καμιάν αγάπη θα έχεις την ξενιθιά και βιάζεσαι τόσο. Ούτε το ένα ούτε το άλλο, καπετάν Γιάννουζα. Οι δουλειές μου με βιάζουν. Πρέπει να φύγω. Και εμείς σαλπάρουμε μεθαύριο. Εσείς? Θα πας μαζί του? Αυτό ήταν το όνειρό μου. Η θάλασσα και μια μεγάλη σκούνα. Την αγαπάς πολύ τη θάλασσα, Λασκαρίνα. Εύχομαι να σου βγει σε καλό. Ευχαριστώ. Και εσύ ετυπωθείς. Καθένας με τη μοίρα του. Τώρα θα λείψω πολύ καιρό από το νησί μας. Γιατί, καπετάνιο? Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Έτσι πρέπει. Και εσύ ως πότε θερμανίζεις? Ώσπου να γίνω μάνα. Και όταν τα παιδιά μου περπατήσουνε θα με τα μπαρκάρω πάλι. Γιάνγκο μου, κάτσε εδώ. Να είσαι καλό παιδί τώρα που ήρθε ο πατέρας σου. Έρχεται μάνα ο άντρας μου. Όχι, κόρη μου. Ακόμα ξεφορτώνει. Κάτσε με τα παιδιά για να φτιαχτώ λιγάκι. Χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Αν μυριστούν οι Τούρκοι πως κουβαλάμε άρματα, χαθήκαμε. Και γιατί να μην τα βγάλουμε νύχτα? Τις μέρες οι δουλειές είναι απονήρευτες. Μη χολοσκάς γι' αυτό. Θα πάτε από το κάτω δρόμο με τον Παραπαπανάγο και εμείς από τον απάνω για να αποφύγουμε τον Μπούγιο. Τον Παραπαπανάγο που θα τον ανταμώσουμε? Σας καρτεράει στο Μόλο. Καλώς τα δέχτηκες, καπετάνισσα. Ευχαριστώ, Παρασκευούλα μου, κόπιασε μέσα. Δεν μα τα πήγε σε ταξίδι μαζί του, καπετάνισσα. Όπως και προάφτασα, κυρά μου. Ώσπου να περπατήσει το όνομα μου παιδί, ήρθε τ' άλλο. Αυτά έχει ο γάμος. Και σαν τι καλά σου φέρω, καπετάνιο σου? Δεν ξέρω ακόμα. Δεν ξέρεις? Τότε πάω να μάθω εγώ και θα έρθω να σου πω. Προχωράτε εσείς. Καπτάν Γιάννουζα, καλώς όρισες. Βαρύ φόρτωμα βλέπω. Τι έχεις μέσα? Α, πραμάτιες, δώρα της γυναίκας μου. Σαν τι τις κουβαλάς κι έτσι τα βαριά και μπόλγα? Μπαχύρια, χαλκώματα και πιατικά από την πόλη. Γιατρά νος κουβαρντάς είσαι, καπετάνιο, για με περγελάς. Ας είναι. Θα έρθω κι εγώ πιο ύστερης να τα καμαρώσω. Να κοπιάσεις όποτε θες. Έφερα και ποτό και παστρουμά από την πόλη. Βοή, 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 βοή.
Βάλτε τα στο κατόι. Ο άντρας μου. Έρχεται από τον απάνω δρόμο. Πάρ' το να πιεις ένα κρασί. Για το πράγμα που κουβάλισα, καπετάνισα, δεν παίρνω βαξής. Μόνο όταν έρθει η ώρα, φύλαξε και ένα για λόγου μου. Στα μάτια σου, Λεβέντη μου, βλέπω πως το γένος μας θα ελευθερωθεί. Δώσ' το στη γυναίκα σου και πες της να προσεύχεται για σένα. Ευχαριστώ, καπετάνισα. Να πάρει, οργή, να πάρει. Ήθελα να είμαι παλικάρι στις προσταγές σου. Άστο εδώ. Παραπανάγω, σύρε να πεις στους προεστούς το βράδυ θα μαζευτούμε εδώ, στο σπίτι μου. Καλά, αυτό θα γίνει. Ετούτα να τα κρύψετε. Πώς μίκρινε το κατόι, έφτιαξε και ντουλάπι. Εδώ μέσα θα τα βάλουμε. Χωράει μια καραβιά ολάκερη και κανόνια ακόμα αν θέλετε. Κυρά μου, είσαι ένας δαίμονας σωστός. Σε προσκυνάω χωρίς άλλη κουβέντα. Σπίτι σου είναι, κόρη μου, και εμένα δεν μου πέφτει λόγος για το τι κάνετε εδώ μέσα. Μα είσαι παιδί μου και γνιάζομαι για σένα. Τι θέλεις, μάνα. Τα άρματα, κόρη μου, τι τα μαζεύεις εδώ μέσα. Για να μην πεθάνουμε σκλάβοι κι εμείς και τα παιδιά μας. Παίζεις με τη φωτιά και με το θάνατο. Χάθηκε αν το μάθουν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι μάνα κάνουν τη δουλειά τους και εμείς τη δικιά μας. Δεν πάει παραπέρα. Όποιος φάει τον άλλον. Οι Τούρκοι, οι άρχοντές μου, είναι πιότεροι και έχουν στρατό οργανωμένο. Και εμείς τούτη τη στιγμή δεν έχουμε τίποτα άλλο εξώ να πολύ γαλιανοντούφεκα. Και το μεγάλο μας πόθο για τη λευτεριά. Ο πόθος μας αυτός θα είναι ωφέλιμος αν τον κάνουμε έργο. Να τον κάνουμε. Να συνάξουμε κι άλλα ντουφέκια. Να ψυχώσουμε άντρες, να γίνουμε όλοι ένα. Με ένα σκοπό. Τον ξεσηκωμό. Σωστό είναι για κάθε ντουφέκι να έχουμε κι από έναν άντρα. Και για κάθε άντρα και γυναίκα ακόμα, από ένα ντουφέκι με 50 βόλια το λιγότερο για την αρχή. Κι ύστερα θα βρούμε πολλά. Έτσι είναι. Στην πόλη, στη Μαρσίλια, στην Οντέσα, όλοι οι δικοί μας ετοιμάζονται για το ξεσηκωμό του γένους. Οι Ρώσοι μας υποσχέθηκαν πολλά και βοηθάνε να γίνει μια μυστική εταιρεία από Έλληνες. Η Λασκαρίνα έχει αντρέσες και μυστική γραφή μαζί τους. Σαν έρθει η ώρα θα μας βοηθήσουν. Και πότε θα έρθει η ώρα αυτή? Όταν ετοιμαστούμε εμείς. Από εμάς εξαρτάται. Βέβαια. Και όλα τούτα δεν είναι εύκολο να γίνουν από τη μια μέρα στην άλλη. Και κάτω από τη μύτη των Τούρκων χρειάζεται προσοχή και σύνεση. Εσύ μια γυναίκα, Λασκαρίνα, μπαίνεις μέσα στη φωτιά και μέσα στον πόλεμο. Γιατί όχι. Δεν υπάρχουν γυναίκες και άντρες στον αγώνα, προεστέ μου. Υπάρχουν μόνο ελεύθεροι και σκλάβοι. Παράδειγμα, φέρνω την καπετάνισσα από εδώ, που έχει καμωμένα διπλά και τρίδιπλα από εμάς για το σκοπό μας. Αν οι γυναίκες δέσποτα αξίζουν πιο πολύ από εμάς τους άντρες, τότε εμείς δεν έχουμε δουλειά εδώ μέσα. Ας πάρουν το λόγο οι γυναίκες. Πόσα άρματα έχει στο κατόι σου, καπετάν Δήμο? Δεν έχω σίγουρο κατόι για άρματα. Την ώρα που θα χρειαστούν, φορτώνω ένα καράβι και τα φέρνω. Κι εγώ δεν είχα καπετάνιο, μα έφτιαξα. Γιατί την ώρα που θα χρειαστούν, ο εχθρός δεν καρτεράει. Και τα καράβια μας θα έχουν άλλη δουλειά στις θάλασσες. Γιατί και οι Τούρκοι έχουν καράβια. Χρέος μας είναι να αρματώσουμε όλους τους άντρες στο νησί μας. Και να μας περσέψουν κιόλας. Να στείλουμε στη Ρούμελη και στο Μοριά. Και με τα καράβια μας να κλείσουμε τις θάλασσες, να πολεμάνε οι Στεριανοί με σίγουρη την πλάτη. Εσύ με το γυναίκιο σου μυαλό έγινες κιόλας στρατηγός και αρχικαπετάνιος. Μην τρέχεις, Λασκαρίνα. Ειρήνη, Δήμο, ειρήνη. Πιότερα απ' όλα μας χρειάζεται σύνεση, υπομονή και αγάπη μεταξύ μας. Καλά τα λέει, Δήμο. Και χώνεψέ το, πως ο αγώνας μας δεν κάνει διάκριση σε άντρες και γυναίκες, παρά όπως είπε και η καπετάνισσα, σε ελεύθερους και σκλάβους. Να με συμπαθάτε, θα ρίξω μια ματιά. Από την πόρτα μπαίνεις, καπετάνισσα, στο σπίτι. Κι όχι από το παραθύρι. Άιτε κατά διαολού κάθαρμα, να σκοτωθείς εδώ μέσα, να βρούμε τον πελά μας. Βάρισε σωράκι. Όχι, Παρπαπανάγο, όχι, δεν βάρεσα. Να, ήθελα μόνο να δω την καπετάνισσα. Να τη θαμάξω με τα καινούρια δώρα που της έφερε ο καπετάνιος της. Να τη θαμάξεις, Άντε μέσα να τη θαμάξεις. Θα ανοίξει η καρδιά της, ας σε δει. Όχι, Παρπαπανάγο, άκουσα κουβέντες και θα έχει κόσμο τώρα. Α, άκουσες κουβέντες. Θα άκουσες και τι λέγανε. Δεν άκουσα.
Γιατί τα κρίσταλα στο παραθύρι ήταν κλειστά. Καλό βράδυ, Μπαρμπαπανάγο. Σφιούνε, θα το φας το κεφάλι σου. Εδώ τα έχουμε. Πού? Στο κατόι. Καλώς όρισες αγά στο σπίτι μου. Ποιος καλός άνεμος έφερε. Χρωστάω τούτη την επίσκεψη στον άντρα σου από τότε που σου φέρε τις δύο κασόνες. Τι είχανε μέσα? Πακύρια και χαλκώματα. Πού τα έχεις? Απάνω τα έχω. Κόπιασε να τα δεις και να διαλέξεις και κανένα. Δεν ήρθα εδώ για χαλκώματα, για άρματα ήρθα και σε ματαρωτάω. Πού τα έχεις? Άρματα εγώ στο σπίτι μου, τι να τα κάνω? Αυτό το ξέρεις εσύ και καπετανέ, που του συνάζεις εδώ νυχτιάτικα και κρυφοκουβεντιάζετε. Κρυφοκουβέντες δεν έχουμε κανέναν. Και για τους καπεταναίους που σου είπαν είναι αλήθεια. Τους έκανα τραπέζι τις προάλλες, τίποτα παραπάνω. Μα όπως βλέπω, βασίστηκε στα λόγια κάποιου εχθρού μου ή κάποιου που το μυαλό του είναι λυψό και φτιάνει με το νου του παραμύθια. Άνοιξε το κατόι σου. Ανοιχτό είναι και κόπιασε. Κυρασκεύω! Κυρασκεύω! Τι με βρήνει, παλιό! Τρέχα, τρέχα! Πού? Στο σπίτι της καπετάνης. Γιατί, τι γίνεται? Είναι εκεί οι Τούρκοι. Τους πήγε. Ο Σπιούνος ο Θανασός! Είστε και Παναγιά ο Προδότης! Μας έκαψε που να τον κάψει ο χάρος! Έλα να ψάξεις και τ' άλλο σπίτι. Θέλω να φύγει σίγουρος πως η Λασκαρίνα δεν έχει άλλο στο μυαλό της από τα παιδιά της και τον άντρα της. Μα τον Αλαχάν είναι αλήθεια τα όσα μου πάνε για σένα, πρέπει να σε κρεμάσω. Το δέχομαι. Και αν δεν είναι αλήθεια, να κρεμάσεις αυτόν που στάπει. Τι είναι, κόρη μου, και ήρθαν οι στρατιώτες στο σπίτι σου? Τίποτα, μάνα. Ο Μοχαμέτα Αφέντης τίμησε το σπιτικό μας από καθήκον. Σύρε να ετοιμάσεις φιλέματα, να τον τιμήσουμε κι εμείς όπως του πρέπει. Φιλέματα δεν παίρνω, καπετάνισσα. Δεν παίρνεις από εκείνους που σοχτρεύονται. Από μένα θα πάρεις. Και αν δεν τα πάρεις, θα στα στείλω σπίτι. Η ώρα δεν είναι πρεπούμενη. Στείλτε μου σπίτι. Κακή σας ώρα, σκυλιά, που θα περάσει το δικό σας. Θα σας αγοράσω όλους. Εγώ σου το είπα, κόρη μου, να μην μπερδεύεσαι με τέτοιες δουλειές. Κι εγώ, μάνα, είπα στον άντρα μου να ξαρματώσει όσα κουσάρικα μπορεί να το γιομίσω το κατόι. Πρίμα, πρόλα, να φύγω! Πρίμα, πρόλα, να φύγω!
πάνω του στη σαρδίγια, οι δεξί γεμίστε! Σβέστε τη μόνη δεξιά! Συγχωρεί και από πλώρα! Είσαι ατιμόνι να διαβούμε ανάμεσα από τους δυο! Κάτι στις μπαταριές κοντά ζυγώσουμε φωτιά! Απίκω η δεξί και η ζερμή στους νότσους! Μας βάλανε στη μέση! Μη σκάζεσαι, λεβέντη μου, και θα τους φάμε! Φωτιά! Ο καπετάνιος μας λαμβάθηκε! Μη χάνετε το κουράγιο σας, ρε! Απάνω τους... να τους πάρουμε... τα άρματα... γιατί... Ασκαρίνα... Ποιος θα της το πει? Καλύτερα να τα ακούσει από τη μάνα της. Στέγνωσε τα δάκρυά σου, κυρά μου, και πες το της με κουράγιο. Κόπιασε, μάνα. Τι έχεις? Δεν ξέρω. Η καρδιά μου είναι βαριά τρεις μέρες τώρα. Μαύρο μαντήλι μου φέρες, μάνα. Κόρη μου, κάνε κουράγιο. Από προψές με ζώσανε τα φίδια. Ούρλιαζε ο σκύλος όλη νύχτα. Κόρη μου, η μοίρα σου σε χτύπησε σκληρά. Συλλογήσου μονάχα τα παιδιά σου. Τώρα έχω πολλά να συλλογιστώ. Πες μου, μονάχα, γυρίσε το καράβι. Όχι, κόρη μου. Ποιος έφερε το μήνυμα? Ένας που σώθηκε μονάχος.
Κλάν μαζεύεις τα λουλούδια, Παρασκευούλα. Πας και αγαπονιάστηκες. Σε σένα δεν το λέω. Με ζήτησαν 3-4, αλλά δεν ήταν του γούστου μου. Τι είχανε, 4 ποδάρια. 4 ποδάρια έχεις εσύ, καμακομίτη. Α, κατάλαβα. Θα ήντουσαν ξεπεσμένοι. Καπεταναίοι. Καπεταναίοι με τα ούλα τους. Αχα, κατάλαβα. Σου πέφταν άσχημοι. Θέλεις να μου τους σκοτώσουν οι κουρσάροι και να μείνω χείρα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Το δύσκολο θα ήταν να ζήσουνε μαζί σου. Ορίστε. Τίποτα. Λέω, για ποιον τα μαζεύεις τα λουλούδια. Για την κυρία Λασκαρίνα, αλλά να, πάρε και εσύ ένα. Ακόμα πετάει στη θάλασσα λουλούδια για το μακαρίτι και η καπετάνισσα. Καλέ, ποια πετάει, τέτοια λουλούδια, τα πετάνε. Της τα πάω πεσκέση, μπας και μάθω κανένα καινούριο. Αμάν, τι είναι αυτό. Λες να πλακώσαν οι κουρσάροι. Αμάν, μη μου λες τέτοια, μη μου λες τέτοια. Καπτάν Μπούμπουλη, καλώς ήρθες στο νησί μας. Καλώς όρισες, καπτάν Μπούμπουλη. Καλώς σε βρήκα, Παρπαχρήστο. Ευλογημένη ώρα που ξαναγύρισες στο νησί μας, καπετάν. Χρόνια μας έλειψες. Για να φέρεις βόλτα τούτη τη γη, χρόνια χρειάζονται. Τα όνειρα τ' ανθρώπου είναι πλατύτερα και από τη θάλασσα. Και βαθύτερα. Και δίχως άκρη. Αυτό είναι που θα σώσει και το γένος μας. Θα συλλογιζόμουν, Παρπαχρήστο. Έφερες άρματα μαζί σου. Πολλά. Να μην τα βγάλεις μέρα. Τα πράγματα έχουν σφίξει. Το ξέρω. Το έμαθα κι αυτό. Η καπετάνισσα τι κάνει? Θα άμαθες για το χαμό του Γιάννουζα. Στο Αλγέρι τ' άκουσα από δικούς μας και μου κόστησε. Και σε ποιον δεν κόστησε? 4 χρόνια πέρασαν και κανένας μας δεν τον ξέχασε. 4 χρόνια. Γενναίος άντρας. Ο Θεός ας αναπάψει την ψυχή του. Με ζήτησες, καπετάνισσα. Ναι, Παρπαπανάγο, σε θέλω. Αλλά για πες μου πρώτα, ποιανού είναι το καράβι που μπήκε στο λιμάνι? Δικό μας είναι για ξένο. Του Μπούμπουλη, κυρά μου. Δεν τ' άκουσες. Ήρθε ο Μπούμπουλης. Ο Μπούμπουλης. Κι εγώ νόμιζα πως ύστερα από τόσα χρόνια θα ξέχασε που βρίσκονται οι σπέτσες. Η θάλασσα, βλέπεις, είναι βάλσαμο για εκείνους που πονάνε. Αλίμονο. Των ζωντανών ο πόνος ξεχνιέται γρήγορα. Μην το λες αυτό. Δεν βλέπεις? Όλο τον κόσμο γύρισε και πάλι δωματάρθε. Να δούμε. Θυμήθηκε καθόλου το σκοπό μας. Άλλο ένα ταξίδι και θα γεμίσει κρυψόνα σου, καπετάνισσα. Άρματα μας λείπουνε, καπετάνιο, και από κρυψόνες όσες θες. Ο καπετάνιο να είναι καλά τώρα που γύρισε και όλα θα πάνε πρίμα. Κόπιασα πάνω να σε τρατάρω να πιωτώ. Χρόνια ταξιδεύω, Λασκαρίνα, και από το νου μου δεν σε έβγαλα ποτέ. Σε κανένα δεν είπα την αφορμή. Ούτε και σε σένα θα την έλεγα αν δεν βρισκόσουν τώρα μονάχη. Τα λόγια σου με τιμούνε, καπετάνιο, αλλά η ζωή μου έκλεισε πια. Μήτε και εκείνος που τ' αγάπαγε τόσο, θα το ήθελα να μείνεις χείρας ολάκερη τη ζωή σου. Θα είμαι καλός μαζί σου και στοργικός πατέρας τα παιδιά σου. Σε ευχαριστώ από καρδιάς, αλλά δεν μπορώ. Όχι, Λασκαρίνα, μη λες ακόμα τίποτα. Θα ξαναφύγω, αλλά τούτη τη φορά για λίγο. Ώσπου να γυρίσω, θα το έχεις σκεφτεί καλύτερα. Το Μπούμπουλη είναι, αφέντη. Γιατί μα τα έφυγε έτσι γρήγορα? Δεν ξέρω, αφέντη μου, δεν μπόρεσα να μάθω. Χάσε από τα μάτια μου, γιαούρχα τα κομμένε. Θα μάθω, αφέντη μου, και θα έρθω να σου πω. Κάτι μου λέει πως τούτος δω θα μα τα γυρίσει γρήγορα. Να έχεις το νου σου.
πήρες από πίσω, ρε χαμένε. Δεν σε πήρα από πίσω, αφέντη μου. Σπίτι μου πηγαίνω. Ποιο σπίτι σου, ρε σκουλίκι. Σε μένα με το λες. Στορκίζομαι, αφέντη μου. Μη σε ξαναδώ μπροστά μου, χαμένο κορμί, γιατί... Όχι, αφέντη μου. Δεν θα με ματαδείς. Δεν θα με ματαδείς. Δεν θα χαθείς από εκεί. Ησυχάστε. Κίνες ο Σπιούνος, ο Θάνασός, μ' είχε πάρει από πίσω. Σε είδε να μπαίνεις εδώ μέσα. Τον συγύρισα, πρώτα και ύστερα μπήκα. Θα βρούμε κανένα διάολο με δάφτον. Μόλι τη χαζομάρα του θα μας την κάνει τη ζημιά. Από εδώ και μπρος πρέπει να τον προσέχουμε καλύτερα. Τις προάλλες είδε τον Μπούμπουλη να βγαίνει από το σπίτι μου και τον πήρε και αυτόν ξοπίσω. Ο Μοχαμέτ του τότε καιρό έχει λυσιάξει. Φαίνεται αυτός τον έστειλε να δει. Τώρα που θα μαθάρθει ο Μπούμπουλης, αν φέρει κι άλλα άρματα, δεν πρέπει να τα πάμε στις καπετάνισσας στο σπίτι και να τα βγάλουμε με μεγάλη προσοχή. Έλα. Σταμάτε. Αν δεν μου πεις τον Εύ που περιμένω, θα φύγω τώρα από τις πέτσες και δεν θα με ματαδείς. Γιατί είναι βαθύς ο καημός μου για σένα. Θα έρχομαι νύχτα να φέρνω άρματα και θα μεταφεύγω πάλι. Θέλεις να δεις την εκδίκηση που πήρα για το χαμό του Γιάννουζε. Στο καράβι μου έχω τα κεφάλια των κουρσάρων που τον αφάνισαν. Καπτάν Μπούμπουλη, είσαι ένας αληθινός άντρας. Δώσ' μου το χέρι σου. Πριν σου πω το ναι, πρέπει να ξέρεις πως δεν παίρνεις γυναίκα του σπιτιού. Στο λέω ξεκάθαρα. Αγαπάω τη θάλασσα. Και αποζητώ τη λευτεριά του γένους μας. Όπου φωτιά και αντάρα, εκεί θα με έβρεις. Πάρε λοιπόν εσύ την απόφαση. Εγώ, Λασκαρίνα, την έχω παρμένη από όταν σε έβλεπα μικρή να παλεύεις με τα κύματα. Και τίποτα δεν θα με κάνει να την αλλάξω. Σύρε τότε στην εκκλησιά και πες να μας ετοιμάσουν τα στέφανα. Ο γάμος μας θα γίνει όπως ταιριάζει στην περίσταση. Δίχως κανένα γλέντι. 38, 39, 40. Να και τούτη, πάρε κι αυτή, να και τούτη για ρεγάλο. Μόρση, ποιον έχεις τόσο μανία και ξέσπασες το σταπόδι? Με τον προκομμένο τον άντρα μου. Τον άντρα σου? Ναι. Τι σου έκανε πάλι? Τι μου έκανε, δεν βλέπεις. Ορίστε, 10 χρόνια παντρεμένη, τις μύγες κυνηγάει. Εγώ να ψαρέψω, εγώ να μαγειρέψω, εγώ να φάω, τρομάρα να ντούρθει. Τρώει κι αυτό ζωή να έχει. Έχω να κυλοπονέσω, έχω να του φτιάξω παιδιά, έχω να το μεγαλώσω. Καλά και δεν μοιάζουν σε αυτόν, ναι. Σε μένα μοιάζουν όλα. Να μη σου βασκαθούνε. Βρε Παναθεμάσαι. Δεν πας και στο σπίτι να δεις τι κάνουν τα παιδιά. Μπο, εγώ είμαι η μάνα τους. Εσύ τα γέννησες. Εγώ, ε. Να λοιπόν. Αχ, τι γι' αυτό, εσύ είσαι. Όταν ψηθείς, να μου φωνάξεις. Τάδες τα. Δες τα και με τα παντρέψω αν θέλεις. Δεν πιστεύω να ήταν τέτοιος και δικός σου. Μην μου τον θυμίζεις τον Μακαρίτη. Δεν πρόλαβα να τον χαρώ. Έλα τώρα μνημόσυνο θα του κάνουμε. Μακάρι και ο δικός μου. Κούφια να είναι η ώρα που το ακούει. Μουρσί, τα μάθες τα καινούρια. Ποια? Ο καπτάν Μπούμπουλης φεύγει και η Μπουμπουλίνα δεν θα μα τα πάει μαζί του. Χαρά στα καινούρια. Δεν θα μα τα μπαρκάρει με τον άντρα της, γιατί της είπε ο δέσποτας ότι τη χρειάζονται εδώ πέρα. Και γιατί τα παιδιά της που έχει από το Γιάννουζα γίνανε καπεταναίοι και θα καπετανέψουν εκείνα. Δεν τα ξέρεις καλά τα πράγματα. Να έχετε την ευχή μου, παιδιά μου. Να κυβερνήσετε καλά. Και να μην ξεχάσετε ποτέ πως το γένος μας σας χρειάζεται. Σε ευχαριστούμε, μάνα. Δεν θα το ξεχάσουμε. Να μην στεναχωριέσαι, μάνα. Θα ματαρθούμε γρήγορα. Είναι η πρώτη φορά ύστερα από τόσα χρόνια που φεύγουμε χωρίς εσένα. Και εμένα μου κακοφαίνεται. Αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Ο αγώνας μέσα σε καπετάνιο. Την έχουμε ανάγκη τώρα. Κάνε εκείνο που πρέπει και μη στενοχωριέσαι. Θα γυρίσω γρήγορα να μείνω κι εγώ κοντά σου.
Κλαις, κόρη μου. Από χαρά είναι, μάνα. Καμαρώνω τους τρεις λεβέντες μου. Συγχώραμαι, κυρά. Κρύφτηκα γιατί νόμισα πως είναι κάποιος άλλος. Τι γυρεύεις εσύ στο σπίτι μου μέσα? Μόλις τώρα μπήκα, φέντησα. Να σου γυρέψω ένα ρουσφέτη. Ρουσφέτη θέλεις, ε? Επάτω! Να σε μάθω εγώ ποια είναι η λασκαρίνα. Μαρτύρα, ωραία χαμένε. Είναι αλήθεια πως οι γιαούριδες συνάζουν άρματα? Τι τα θέλετε τα άρματα, ωραία γιαούριδες? Α, δαιμολογάς. Αν δεν ανοίξει το στόμα του, μη σταματήσεις. Δώσ' το. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Thank you.
Ένα βόλι αναπάντεχο τον βρήκε και έπεσε στην αγκαλιά του Γιώργη την ώρα που χαιρότανε την νίκη. Χαμογελούσε και είπε ευχαριστώ στο Γιάνγκου που πήρε αμέσως εκδίκηση, σκοτώνοντας τον κουρσάρο που ρίξε. Κι εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά. Σταθήκατε αντάξει του πατέρα σας και του στερνού γονιού σας. Βασίζουμε σε εσάς. Και ετοιμαστείτε, θα ταξιδέψουμε μαζί. Κόρη μου, μη μα τα φύγεις. Λασκαρίνα, άφησε πια τη θάλασσα. Φθάνει όσα μας κόστησε. Κυρά, το νησί μας στερήθηκε τόσους άξιους καπεταναίους. Μη χάσουμε και σένα. Μην τρέχει ο νου σας έτσι αστόχαστα. Δεν πάω για διασκέδαση. Στην πόλη θα ταξιδέψω για σκοπό. Θα σε αφανίσουνε και σένα. Ο θάνατος είναι το λιγότερο. Τούτη σκλαβιά, τούτη θηλιά που σφίγγει το λαιμό μας κάθε μέρα και περισσότερο, πρέπει να λείψει. Πρέπει εμείς με το σπαθί μας να την κόψουμε. Το νιώθετε? Δεν αφήνεις, κυρά καπετάνισσα, να κοπάσει τούτη πικρή φουρτούνα και ύστερης. Όποια απόφαση κι αν πάρεις, θα είναι καλά παρμένη. Καλέ μου, Μπαρμπαπανάγο, νομίζεις ότι με κυβερνάει ο πόνος του θανάτου. Ο πόνος της σκλαβιάς με κυβερνάει. Εμπρός, παιδιά μου, ετοιμαστείτε. Έτσι πρόσταξε η καπετάνισσα. Να έχουμε τα σπαθιά μας κοφτερά και τα τουφέκια μας γεμάτα. Όπου να είναι, έρχεται από την πόλη. Γιατί πρέπει ο Παπανάγωμα τα πήγε στην πόλη? Γιατί ο Σουλτάνος έμαθε πως έφτιαξε μεγάλο βιός και βάλτηκε να τη σταρπάξει. Πόσα καράβια έχει τώρα η Μπουμπουλίνα? Έχει πολλά, παιδί μου, πολλά. Και όλα για τον αγώνα. Λες, Παπανάγωμα, να μας φέρει το μεγάλο μήνυμα? Την πρώτη φορά που πήγε, της είπανε να καρτεράει. Τώρα μπορεί και να της πούνε, σηκώστε μπαϊράκι. Πού ξέρεις? Καλώς όρισες, καπετάνισσα. Μου μήνυσες να έρθω. Ναι, δέσποτα, κάθισε. Έχω πολλά μαντάτα από την πόλη. Είδες τον Πατριάρχη Γρηγόριο? Τον είδε. Η φιλική εταιρεία έχει τώρα προωθεί σε όλη την ξενιτιά. Θα έχουμε καλή βοήθεια απ' έξω. Αλλά μονάχα βοήθεια. Ο ξεσηκωμός είναι δικό μας ζήτημα. Γι' αυτό πρέπει να συναχτούμε πάλι να πάρουμε αποφάσεις. Καλά, θα παραγγείλω εγώ στους προεστούς. Με τη διαταγή του Σουλτάνου για το βιό σου, τι απόκαμες? Η διαταγή, δέσποτα, καταχωνιάστηκε. Αυτό είναι σπουδαίο που κατάφερες. Όχι μόνο το βιό μου γλίτωσα και τα καράβια, αλλά θα φτιάξω κι άλλο, ολότελα πολεμικό. Τον Αγαμέμνονα, με 18 κανόνια. Δεν με νοιάζει για τα λεφτά. Εκείνο που θέλω είναι να είναι γερό. Να μην το πιάνω ούτε φουρτούνες ούτε και κανόνιες. Μην νοιάζεσαι, καπετάνισσα. Τέτοιο πλεούμενο δεν θα έχει δεύτερο σε όλο τον κόσμο. Αυτό θέλω κι εγώ. Μεγάλα σχέδια βλέπω, κύριε Μπουμπουλίνα. Όταν σαπίζουν τα παλιά πρέπει να φτιάνουμε καινούρια. Έτσι είναι τα καράβια. Κι όμως εγώ άκουσα πως βάζεις σ' όλα τα καράβια σου κανόνια. Και πως και τούτο εδώ το φτιάνεις μόνο για πόλεμο. Και σαν πως είπα εγώ τίποτα άλλο. Μολογάς ότι το φτιάνεις για πόλεμο? Για πόλεμο με τους κουρσάρους. Ξέρεις καλά το πως πέθανε και ο πρώτος μου άντρας ο Γιάννουζας και ο δεύτερος ο Μπούμπουλης. Ναι, το ξέρω. Τους σκότωσαν οι κουρσάροι. Και θα ρεις τώρα πως θα αφήσουν να μου σκοτώσουν και τους γιους μου έτσι άδικα? Επειδή οι κουρσάροι έχουν καλύτερα αρματωμένα τα καράβια τους από τα δικά μας? Α, όχι μου χαμέτα φέντη. Θα ακούνε μπουμπουλέικο καράβι και θα ρίχνουν άγκυρα μέχρι να διαβεί το δικό μου. Ε, λόγου σου καλά το σκέφτηκες. Ο Σουλτάνος για μα, τι θα πεις αν το μάθει? Ο Σουλτάνος το ξέρει και είναι σύμφωνος. Γιατί οι κουρσάροι δεν ρίχνονται μόνο στα ελληνικά καράβια, ρίχνονται και στα τούρκια. Βρήκα τον καλά στο μαστορί του. Αυτό ναι, θα τον κουμαντάρω εγώ. Πού θα μου πάει? Δεν θα έρθει η ώρα. Έτσι και κάνει πως σηκώνουμε το μπαϊράκι. Υποσχόμενοι ότι εμείς θέλουμε βοηθήσει διόλων μας των μέσων των ιερών τούτων αγώνα, καλούμενοι μας όπως υψώσετε την σημαία της ελευθερίας και αγωνιστείτε γενναίως δια την ανάσταση του γένους. Γένετε αγωνιζόμενοι των ιερών αγώνα της πατρίδος. Εξοδησού, την 3η Απριλίου 1821, πρόθυμος αδελφός και πατριώτης, Δημήτριος Υψηλάντης. Αδέρφια,
Αυτή τη γραφή μας στέλνει ο πρίγκιπας Υψηλάντης και μας καλεί να αγωνιστούμε για την Ελλάδα μας. Τούτη τη στιγμή ξεσηκώνεται ο Μοριάς, τη Ρούμελη και τα άλλα τα νησιά μας. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Να λάβουμε τα άρματα και να αγωνιστούμε για την ελευθεριά της σκλαβωμένης πατρίδος μας. Ή θα νικήσουμε ή θα πεθάνουμε. Πλόγησε, δέσποτα, το λάβαρό μας. Ευλόγησον, Κύριε, τον ιερόν τούτον αγώνα και χάρισε την ελευθερίαν εις το σκλαβωμένο γένος. Αμήν. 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 Αδέρφια, Έλληνες, ήρθε η ιερή στιγμή που πρόσμενε το γένος μας 400 ολόκληρα χρόνια. 400 χρόνια ο τόπος μας, ο δικός μας τόπος, ο ελληνικός, στέναζε κάτω από την τουρκική σκλαβιά. 400 ολόκληρα χρόνια μας φέρανε το ψωμί από τα κελάρια μας. 400 χρόνια το γένος μας έζησε με το φόβο, με το στόμα κλειστό, δίχως γράμματα, δίχως σχολιά, δίχως οικογένεια, δίχως πατρίδα. Αδέρφια, ήρθε η ώρα να πάρουμε εκείνα που είναι δικά μας. Ήρθε η ώρα να γίνουμε νοικοκύριδες στα σπίτια μας. Αφεντάδες στο βιός μας. Λεύθεροι στην πατρίδα μας. Ο αγώνας μας είναι σκληρός, αλλά είναι δίκαιος και θα τον κερδίσουμε. Κανείς σας μη διστάσει. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Ζήτω η καπετάνισσα! Ζήτω! Ζήτω τα παλικάρια της Ελλάδας μας! Ζήτω! Ζήτω το γένος μας! Ζήτω! Σας, παλικάρι. Καλώς την καπετάνισσα. Πώς τα πάτε εσείς εδώ? Είμαστε λίγοι, καπετάνισσα, και τα βόλια μας μετρημένα. Ούτε νερό ούτε φαΐ έχουμε, αλλά δεν μας νοιάζει. Βόλια και μπαρούτι θέλουμε. Γιατί οι Τούρκοι είναι χιλιάδες κρυμμένοι στα ταμπούρια τους. Σας κάνανε καμιά έφοδο? Δυο φορές, καπετάνισσα, αλλά τους γυρίσαμε πίσω. Μπράβο. Αν δεν ήταν και ο καπετάνιος με τα σκέρι του, θα μας είχαν αφανίσει. Καλά. Κρατάτε όσο μπορείτε. Και θα σας στείλω εγώ και φαΐ και βόλια και μπαρούτι. Έχετε πολλούς λαβωμένους. Καμπόσους. Δυο-τρεις είναι βαριά.
Πώς σε λένε, παλικάρι μου? Γιώργη Λιάκουρα. Πού θα είσαι? Από την Τροπολιτσά. Και πόσους αλόπιστους ξεπάστρεψες ως τώρα? Καμιά τριανταριά. 30 φορές βλογημένος να είσαι, παλικάρι μου. Μάνα, παιδί μου. Στάθηκες άξιος καπετάνιος, παλικάρι μου. Τίμησες τα άρματά σου. Φογκάν τα παλικάρια, μάνα. Κοίτα να δεις τι θέλουν. Τριπολιτσά καπετάνισα, καλά την κατάφερες. Το δω όμως μου φαίνεται δύσκολο. Αν δεν τεινάξουμε το κάστρο, τα νάπια δεν θα πέσει γρήγορα. Το κάστρο δεν τεινάζεται με κανονιές. Με μπουρλότο τεινάζεται. Και ποιος θα ζυγώσει να το βάλει? Εγώ. Εξώνω από τους κανονιέριδες, οι άλλοι λάτε κοντά. Ποιοι από εσάς θέλουν να έρθουν μαζί μου? Θα πάω να τεινάξω το κάστρο με μπουρλότο. Καπετάνισα με το συμπάθιο. Γιατί να μην πάμε μοναχοί μας? Αν είναι να πεθάνουμε εμείς, το κακό είναι λίγο. Αν είναι να χάσουμε σένα, είναι σαν να χανόμαστε όλοι. Λεβέντες μου, ό,τι είχα και καράβια και βιός, το έδωσα στον αγώνα. Δεν μου μένει τίποτα άλλο εξών από τη ζωή μου. Αν πρέπει κι αυτή, θα τη δώσω. Ποιοι θα έρθουν μαζί μου? Εγώ!
ευχαριστώ που με αξίωσε να πολεμήσω. Βόηθα πάντα το γένος μας. Κι εγώ, κυρά μου, προσευχήθηκα και ευχαρίστησα το Θεό που με αξίωσε πριν κλείσω τα μάτια να σε ματαδώ μεγάλη και τρανή. Καλέ μου, Μπαρμπαπανάγο, σήμα απόμεινες μονάχα. Μην το λες αυτό, καπετάνισσα. Όλα τα έδωσα, Μπαρμπαπανάγο. Το βιός μου, τα καράβια μου, το γιο μου. Τώρα είμαι φτωχή και ολομόναχη μέσα σε τούτο το σπίτι. Έχεις τον άλλο σου γιο, το Γιώργη σου, που είναι λεβέντης και καμάρι του νησιού. Ποιος ξέρει πότε θα τον ματαδώ κι αυτόν. Έφυγε. Αγαπηθήκανε με την Ευγενία του Δημούλα και κλεφτήκανε. Κλεφτήκανε. Γιατί, δεν του τη δίνανε. Ο γιος μου δεν του στέριαζε. Ήτανε, λέει, φτωχός. Για τούτο κι αυτή την τάξανε σ' άλλον. Δεν του στέριαζε ο γιος της Μπουμπουλίνας. Άτιμο φέρσιμο. Κοινός ο μπάρμπας της ο Δήμος σε είχε από τότε στο στομάχι. Γι' αυτό κι εγώ από ώρα σ' ώρα περιμένω τα μαντάτα. Ομολομό, πού πάνε αυτοί με τις πιστόλες τους? Μαντάτα θα έχουμε. Τι μαντάτα, κι άλλη επανάσταση? Ποια επανάσταση, Βερχαζέ? Με ποιους να πολεμήσουμε? Αυτό να μου πεις, με ποιους να πολεμήσουμε τώρα? Τους Τούρκους τους ξεπαστρέψαμε. Μέχρι καμιά πεντακοσαριά έχω φάει εγώ μονάχος μου. Πεντακόσιες, δεν τους λυπήθηκες? Ο Νικολός όταν αρχίζει να σφάζει, ξεχνιέται και δεν σταματάει. Αυτό είναι. Με τραβάει το αίμα. Εγώ πάω. Θα έρθω κι εγώ. Κι εγώ θα έρθω. Πού θα έρθεις? Εκεί που πάτε κι εσείς. Πάρε μια λάξα μαζί σου και έλα. Για λουτρό θα πάμε. Πάνα θεμάσαι, 25 χρόνια σε έχω κοντά μου και δεν έμαθες ακόμα να μυρίζεσαι τι γίνεται κάτω από τη μύτη σου. Κύριε Μπουμπουλίνα! Κύριε Μπουμπουλίνα! Άσε με μένα. Τι θέλεις, Δήμο? Θέλουμε την καπετάνισσα. Τι να θέλετε? Έχουμε ένα λογαριασμό μαζί της. Τι αγαπάτε, άρχοντας? Ο γιος σου μας έκλεψε την ανιψά μας. Και εσύ την κρύβεις μέσα στο σπίτι σου. Προτού την κλέψει ήρθε και σας τη ζήτησε. Τίμια και αντρίκια. Και εμείς του είπαμε πως δεν τον θέλουμε, για γαμπρό. Γιατί? Επειδή απομείναμε φτωχοί? Για να φοράς τώρα εσύ τσιλεύτερα τα αρματά σου? Για επειδή έχεις προσωπικά μαζί μου. Αν δεν μας δώσεις πίσω τώρα μέσα στο κορίτσι, θα έχουμε κακά ξεμπερδέματα. Το κορίτσι τώρα είναι νύφη μου. Και τις φοβέρες σας δεν τις λογαριάζω. Μιλάς αστόχαστα, Μπουμπουλίνα, και θα το πληρώσεις. Το κεφάλι μου δεν το σκύψα ποτέ. Μήτε σε εχθρό, μήτε σε φίλο. Θα το σκύψεις τώρα για τις ντροπές του γιου σου. Ο γιος μου έπραξε σαν άντρας. Οι ντροπές είναι δικές σας. Σαν κλέφτης έπραξε, σαν τυποτένιος. Όξω από το σπίτι μου, σκουλίκια. Πάρε το λόγο σου πίσω, Μπουμπουλίνα. Αν θέλετε το ματαλέω, όξω από το σπίτι μου. Ατυμασκία, φωνιάδες. Σαν κυρά μου οι φωνιάδες. Φάγανε, Πανάγο. Ανάντρι! Γλίτωσα από τον πόλεμο. Θα σκοτωθώ στο σπίτι μου μέσα. Λαβωματιά είναι, κυρά. Θα γιάνεις. Κυρά μου, θα γιάνεις. Τι δες, κυρά μου? Βόηθα με να δω τη θάλασσα. Μη χάνεις το αίμα σου, Λασκαρίνα. Η θάλασσα. Πέθανε. Η Μπουμπουλίνα δεν πεθαίνει. Θα είναι πάντα μαζί μας για να μας λέει.
αδέρφια, καλή ελευθερία.